2 κιλά τουλούμπες. Γεια σας φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα αγαπημένο γλυκό που θυμόμαστε οι περισσότεροι από τα παιδικά μας χρόνια. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη ζύμη είναι τα εξής. Νερό, αλεύρι, νησαστέ ή cornflour, ζάχαρη, λάδι και βανίλια. Σε βαθύ τηγάνι ή κατσαρόλα θα ρίξω μέσα το νερό. Οι αναλογίες που σας δίνω είναι για 1 λίτρο νερού. 4 κουταλιές της σούπας λάδι. Εγώ εδώ έχω ηλιέλαιο. 4 κουταλιές της σούπας ζάχαρη. Θα το βάλω στη φωτιά. Μόλις αρχίσει να κοχλάζει το νερό, θα κοσκινήσω μέσα το αλεύρι μαζί με τον νησαστέ. Μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 150 γραμμάρια νησαστέ ή cornflour. Ανακατεύω ώσπου να διαλυθούν και να δημιουργηθεί μια ζύμη. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και ανακατεύουμε σιγά σιγά ώσπου να γίνει ζύμη ομοιόμορφη. Να διαλυθεί καλά το αλεύρι και ο νησαστές. Αφού έχουν αφομοιωθεί τα υλικά, λίγο πριν το κατεβάσω θα προσθέσω τη βανίλια. 2 κουταλάκια του γλυκού, εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι βανίλια θέλετε. Σβήνω τη φωτιά. Ήδη άρχισε να ξεκολλάει από τα τυχώματα. 5 λεπτά πήρε. Αφήνω τη ζύμη να κρυώσει λίγο για να μην καίει στα χέρια και συνεχίζω να τη ζυμώνω στον πάγκο. Μπορεί να ζυμωθεί και στη μηχανή της κουζίνας, στο γάντζο. Άρχισε να γίνει τελεία η ζύμη. Δεν έχει καθόλου σβολάκια. Το ζύμωσα στον πάγκο για 10 λεπτά. Έτσι. Θα την τυλίξω με μεμβράνη και θα την αφήσω να ξεκουραστεί για περίπου μισή ώρα. Στο διάστημα αυτό θα ετοιμάσω το σιρόπι. Σε 3,5 κούπες ζάχαρη θα προσθέσω 2,5 κούπες νερό. Κούπα παίρνει 220 ml. Μόλις πάρει βράση το σιρόπι και λιώσει η ζάχαρη, θα προσθέσω το λεμόνι. Θα σκεπάσω με το καπάκι και θα το αφήσω να βράσει για 8 λεπτά. Μετά τα 8 λεπτά σβήνω τη φωτιά. Θα προσθέσω το ανθόνερο στο σιρόπι ή βανίλια και το κατεβάζω. Το αδειάζω σε μπολ και το αφήνω να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου χωρίς να το ανακατέψω. Για να δώσουμε στη ζύμη το κλασικό σχήμα της τουλούμπας θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το εξάρτημα. Με κορνέ μίας χρήσης ή και πολλαπλών χρήσεων αν έχετε. Φυσικά και μπορείτε να τις δώσετε όποιο μέγεθος θέλετε. Εγώ θέλω τις τουλούμπες μικρούλες, μπουκίτσες. Θα πάρουμε ένα κομμάτι από τη ζύμη και θα το βάλουμε μέσα στο κορνέ. Θα δώσουμε μία επιφάνεια. Θα φτιάξουμε πρώτα τις τουλούμπες στο μέγεθος που θέλουμε και μετά θα τηγανίσουμε. Τώρα φυσικά αν τις κάνετε πιο μεγάλες θα βγαίνει και πιο εύκολα η ζύμη. Όσο πιο μικρές όσο πιο δύσκολα βγαίνει. Γίνεται και χωρίς κορνέ, πιέζοντας με τον αντίχειρα. Θα τα σκεπάσουμε αυτά να μην στεγνώσουν και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Αφού έχω ετοιμάσει όλες τις τουλούμπες, θα ξεκινήσω τώρα να τις τηγανίζω. Εάν σας είναι πολλές αυτές, φτιάξτε τη μισή ζύμη. Θα ρίξουμε αρκετό λάδι σε ένα σκεύος για να τηγανίσουμε τα τουλουμπάκια. Εγώ εδώ έχω ηλιέλαιο. Θα ανάψουμε τη φωτιά και θα το περιμένουμε να κάψει. Όχι να κάψει υπερβολικά. Δεν τηγανίζουμε σε πολύ υψηλή θερμοκρασία για να προλάβουν να ψηθούν και μέσα. Στην αρχή πηγαίνουν στον πάτο, αλλά σε λίγο θα αρχίσουν να επιπλέουν. Μόλις ανέβουν στην επιφάνεια, κρατάμε τη φωτιά χαμηλή. Χαμηλή, αλλιώς θα σκάσουν. Μόλις αρχίσουν και κάνουν κρούστα εξωτερικά, μπορούμε σιγά σιγά να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία. Στην τελευταία φάση ανεβάζουμε τη θερμοκρασία πιο ψηλά, ώσπου να πάρουν το χρώμα που θέλουμε. Μια χαρά τα βλέπω. Στραγγίζω το λάδι και τα ρίχνω στο κρύο σιρόπι. Στο σιρόπι για 2 λεπτά. Τα στραγγίζω και τα βγάζω. Και έτσι θα συνεχίσουμε ώσπου να τα τηγανίσουμε όλα. Δώστε τα το χρώμα που σας αρέσει.
τελευταίες. Έτοιμες σιροπιασμένες ακριβώς 2 κιλά. Σιροπιασμένες μέχρι το μεδούλι. Μαλακές και γεμάτες σιρόπι μέσα και ωραία τραγανά ψημένες απ' έξω. Δυο κιλά είναι, χωρίς υπερβολές, το μισό κιλό το καταφέρνω. Φτιάξτε τις να γλυκαθείτε. Είναι νηστίσιμες. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, υποστηρίξτε την προσπάθειά μου αφήνοντας ένα like, στέλνοντας αντί για σχόλιο μία καρδούλα. Εγώ σας στέλνω τη δική μου. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας να μεγαλώσει η παρέα μας.